Γεια χαρά σε όλους, σαν το Τζντόκα εδώ. Πάρα πολύ καιρό έχω να κάνω κάποιο βίντεο. Δυστυχώς παιδιά ο χρόνος είναι πάρα πολύ περιορισμένος, πολλές υποχρεώσεις και έτσι δεν έχω καθόλου ελεύθερο χρόνο για το αγαπημένο μου εργαστήριο. Εδώ όμως έχω ένα μαχαίρι που μου φέρει ο φίλος μου ο Γιώργος και δεν θα αντισταθώ στο να του το επαναφέρω πάλι στη ζωή. Όπως βλέπετε εδώ το μαχαίρι έχει πάθει σύψη. Η λαβή του έχει φύγει τελείως, έλειωσε με τα χρόνια και έχει αρχίσει και σκουριάζει. Εδώ σάπισε και η μύτη. Πάμε να το επαναφέρουμε πάλι στη ζωή. Οι πληροφορίες είναι ότι αυτό είναι μέταλλο από δίσκο κοπής μαρμάρου, που σημαίνει ότι ούτε μπορώ να το ξεβάψω, αλλά ούτε και να το βάψω. Είναι ατσάλια αυτά που δεν δέχονται επεξεργασία, οπότε έτσι όπως είναι θα το επεξεργαστώ. Πάω να βγάλω λίγο στην περιστροφική βούρτσα τη σκουριά, μήπως και έχουμε καμία έκπληξη, καμία σφραγίδα, κάτι, αν και δεν νομίζω, αλλά πάντα κοιτάω μήπως υπάρχει κάποια σφραγίδα στα παλιά μαχαίρια που εν πάση περιπτώσει έρχονται στα χέρια μου. Και να προχωρήσουμε, να το αλλάξω λίγο τη μορφή, να δούμε πώς θα γίνει στο τέλος. Πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Κάπως έτσι λοιπόν είναι η κατάσταση μετά από τη βούρτσα. Είναι ο άνθρωπος που το κατασκεύασε, το έχει κακοφτιάξει. Βέβαια ήταν ένα μαχαίρι εργασίας θα μου πείτε, αλλά το τσαπράζι που έχει δεν είναι σωστό. Δεν έχει κάνει καλή δουλειά εδώ στην κόψη. Δεν είχε φαίνεται και τα κατάλληλα εργαλεία, αλλά το σπουδαιότερο πρόβλημα είναι ότι το μέταλλο αυτό είναι πάρα πολύ σκληρό, δεν ξεβάφεται και τον δυσκόλεψε με τις λίμνες του στο να μπορέσει να φτιάξει μια κόψη, εν πάση περιπτώσει. Αυτά τα γύρω-γύρω γίνονται πιο εύκολα με ένα γωνιακό τροχό, αλλά η κόψη πρέπει να γίνει με το χέρι. Τέλος πάντων, έχει πάρα πολλές ατέλειες. Δεν ξέρω αν φαίνονται και τα σημάδια της ράσπας της σιδερόλιμας που το πέρναγε για να του κάνει την κόψη. Φαίνονται καθαρά με γυμνό μάτι. Αλλά τώρα εδώ στην κάμερα δεν φαίνονται και τόσο πολύ καλά. Εν πάση περιπτώσει θα το αλλάξουμε λίγο τη μορφή, γιατί δεν αρέσει στον ιδιοκτήτη αυτό εδώ. Ούτως ή άλλως η μύτη δεν είναι σωστή. Οπότε θα το φέρουμε λίγο εκεί. Εκεί θα το πάμε. Θα μικρύνει περίπου 1,5 πόντο, δεν μας πειράζει ούτε αυτό. Θέλουμε εδώ πέρα αυτή την καμπύλη γιατί προορίζεται για εκδορά το μαχαίρι, οπότε θέλουμε να έχει λίγο κάμψη εδώ και ένα ελαφρύ drop από πάνω. Πρώτα όμως θα πάρουμε στον ταινιολιατήρα αυτή τη γραμμή εδώ να την ισιώσουμε, γιατί είναι θεόστραβη. Κάνει διάφορα πάνω κάτω και μετά θα κάνουμε και αυτό εδώ. Πάμε να δούμε.
Λοιπόν, παιδιά, κάπως έτσι είμαστε μετά την πρώτη απόπειρα του ταινιουλιατήρα. Φτιάξαμε εδώ, φτιάξαμε λίγο εδώ και έχουμε κάνει και λίγο το τσαπράζι που λέμε εδώ, την κλίση. Τώρα πάμε να το δουλέψουμε στις πέτρες, να το κάνουμε να κόβει, με τα γυάλισμα και μετά να ασχοληθούμε με τη λάβη. Μετά από περίπου 45 χρόνια κονίσματος στην πέτρα, το μαχαίρι μετά από πάρα πολλά χρόνια κόβει. Ικανοποιητικά. Όχι όμως τέλεια, έτσι όπως το θέλω εγώ, επίτηδες, γιατί τώρα θα ξεκινήσω με γυαλόχαρτα να το γυαλίσω. Τι να γυαλίσω δηλαδή? Εδώ είναι εμφανή τα σημάδια του κατασκευαστή. Εδώ κάνει λακκούβα κιόλας το μέταλλο. Είναι πολύ χάλια και από εδώ επίσης. Είναι η λίμμα που χρησιμοποίησε για να του κάνει την κόψη τότε. Εν πάση περιπτώσει θα το ξεκινήσω. Σίγουρα κάποια δεν σβήνουνε γιατί είναι βαθιές πληγές. Και αν ας πούμε ότι θα τα τρίψουμε όλα, να φύγουνε, να γίνει καθρέφτης, θα λεπτύνει πάρα πολύ. Θα γίνει σαν τσιγαρόχαρτο. Δεν το θέλουμε αυτό. Θα πάρουμε τα πολλά και όσο πιο καλύτερο μπορεί να γίνει. Κάποια λάθη, ας πούμε, κατασκευαστικά δεν μπορούμε να τα φτιάξουμε. Πολύ τρίψιμο μέχρι 320. Το έκανα πρώτα με 80, 120, 220, 320 και μάλλον μέχρι 400 θα το πάω, όχι παραπάνω. Ο στόχος μου είναι να κάνω ένα λειτουργικό μαχαίρι εργασίας με μια σχετικά αξιοπρεπή εμφάνιση. Δεν μπορώ να κάνω και πολλά πράγματα. Βλέπετε εδώ τις λακκούβες που έχει. Εάν ας πούμε θέλω να το κάνω καθρέφτη, πρέπει να φύγουν όλα αυτά, θα μείνει τσιγαρόχαρτο μετά. Θα μείνει πολύ λεπτό. Οπότε αναγκαστικά κάποια πράγματα δεν σώζονται. Έτσι αναγκαστικά θα μείνουν. Οπότε προχωράμε με τη λαβή προς το παρόν, να κάνουμε τις εργασίες λαβής. Και μετά στο τέλος ένα τρέψιμο με 400. Για να δούμε τελικά το αποτέλεσμα. Πάμε τώρα να κάνουμε τις εργασίες για τη λαβή. Έχουμε επιλέξει εδώ ένα πολύ ωραίο ξύλο από παλίσανδρο. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν αυτό το σκληρό ξύλο και θα βάλουμε για πύρους, θα βάλουμε 2 πύρους μοζαϊκούς και πίσω, στην πίσω μεριά, θα βάλουμε ένα σωληνάκι για να το χρησιμοποιήσουμε όπως είναι αυτό, για να βάλουμε ένα κορδονάκι. Πάμε να τα μετρήσουμε.
Λοιπόν, πάμε να μεγαλώσουμε λίγο τη διάμετρο από τις τρύπες τώρα, γιατί η πύρη μας είναι 6 χιλιοστά και εδώ είναι μικρότερες τρύπες. Έχω βάλει ένα καινούριο τρυπάνι, να δούμε, είναι κοβάλτιο, να δούμε αν θα το τρυπήσει. Βάλουμε χαμηλές τροφές και σε χαμηλό. Πάμε τώρα σιγά σιγά να τρυπήσουμε για να περάσουν και οι πύροι, να τρυπήσουμε το ξύλο. Ωραία. Μπήκε η μία πλευρά, πάμε να βάλουμε και την άλλη και είμαστε έτοιμοι. Σωστές δουλειές. Πάμε εδώ λίγο τώρα να ξεχοντρίσουμε. Το ξεχοντρίσουμε στην κορδέλα. Οκ, το επόμενο μας μέλημα τώρα είναι εδώ μπροστά τη μορφή θα έχει η λαβή. Πρέπει τώρα να δώσουμε τη μορφή, γιατί αν θα κολληθούν πάνω στο μέταλλο μετά θα δυσκολευτούμε πάρα πολύ. Ποιος είναι ο τρόπος? Καταρχήν να σημαδέψουμε εδώ πώς θέλουμε να είναι. Για μένα ένα ωραίο σχέδιο, ας πούμε, θα ήταν να ερχόταν κάπως έτσι. Αυτό. Θα μπορούσε να ήταν και λίγο πιο στρογγυλό, αλλά δεν ξέρω, αυτό μου πάει πολύ, δηλαδή να ξεκινάει ίσια και να καταλήγει εκεί. Αυτό. Βάζουμε και τις δύο λαβές μαζί, έτσι όπως θα μπουν πάνω στο μαχαίρι. Ωραία. Και πάμε στο τενιλιαντήρα, έτσι όπως είναι και τα δύο μαζί, να πάρουμε αυτό είναι εδώ ακριβώς την κούρμπα. Ωραία, ήρθε στο τενιλιαντήρα, το φτιάξα.
Αυτή εδώ τη μορφή του έδωσα. Τώρα όμως πρέπει να πάρουμε και αυτές εδώ τις δύο μεριές. Με ντουκόχαρτο να σπάσουν λίγο εδώ οι γωνίες. Γιατί όπως είπα και πριν, αν θα κολληθεί πάνω στο μαχαίρι, μετά εδώ θα δυσκολευτούμε. Δεν θα μπορούμε να δουλέψουμε σωστά. Άρα αυτή η μπροστινή μεριά πρέπει να τελειώσει τώρα. Να γυαλιστεί, να είναι έτοιμη. Ούτως ώστε μετά να έχουμε λιγότερη δουλειά. Οκ, είναι έτοιμη προς την πλευρά. Μέχρι 3.000. Απλά τώρα πρέπει να το προσέξουμε, να μην χτυπηθεί, να μην λερωθεί με κόλλες. Σειρά τώρα έχει, να το κολλήσουμε. Να μπει πάνω στο μαχαίρι λαβή μας και μετά να δώσουμε την τελική μορφή που θα έχει. Τώρα σειρά έχει να τοποθετηθεί να τοποθετηθούν οι λαβοί. Θα τη βάλω πρόχειρα λίγο και θα σημαδέψω εδώ το όριο για να μονώσω το υπόλοιπο μαχαίρι, να μην λερωθεί με κόλλες, για να μην έχω τρεψίματα ξανά. Οπότε σημαδεύω εδώ από τη μία. Θα σημαδέψω και από την άλλη. Εκεί. Και πάω τώρα να μονώσω τις επιφάνειες που δεν θέλω να λερώσω. Λοιπόν, έχω ετοιμάσει τα εργαλεία μου όλα. Πάω να το κολλήσω. Επόμενη μέρα λοιπόν, έχει στεγνώσει. Να βγάλουμε τα ταβίδια. Ωραία. Πρώτη δουλειά, να πάρουμε το ξύλο να έρθει πρόσωπο με το μεταλλό, γύρω-γύρω. Και η δεύτερη δουλειά είναι να το στρογγυλέψουμε λίγο, να το κάνουμε λειτουργικό για το χέρι. Να πιάνει το ωραία στο χέρι.
Λοιπόν, τελείωσα τα γύρω-γύρω και είναι κάπως έτσι. Και πάω λίγο τώρα να διαμορφώσω τη ράχη της λαβής. Να σπάσω λίγο τις γωνίες. Μασκούλα, γιατί αυτά δεν κάνουν να τα εισπνέουμε όσο μπορούμε. Σίγουρα κάτι περνάει, αλλά όσο μπορούμε προστατεύουμε. Και πάμε. Άλλη μια ανακατασκευή φτάσει στο τέλος της. Το μαχαίρι είναι έτοιμο. Η αλήθεια είναι ότι το αποτέλεσμα δεν είναι αυτό που θα μου άρεσε, αλλά δεν μπορούσα να κάνω και πάρα πολλά πράγματα. Γενικότερα, όσοι βλέπετε τα βίντεο μου αρέσει πολύ αυτό που φτιάχνω, να αγγίζει την τελειότητα, να είναι όσο το δυνατόν τέλειο. Δεν μπορούσα όμως να κάνω πολλά πράγματα για το λόγο ότι είχε πάρα πολύ μεγάλες φθορές και κακοτεχνίες που δεν μπορούσα να τις διορθώσω. Αν τις διόρθωνα, δεν θα ήταν λειτουργικό το μαχαίρι. Ο στόχος μου, όπως είχα πει, είναι να κάνω ένα λειτουργικό μαχαίρι εργασίας, όσο το δυνατόν πιο όμορφο.
Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που παρακολουθήσατε το βίντεο. Καθίστε μέχρι το τέλος να δείτε και την αναλυτική παρουσίαση. Και μέχρι το επόμενο, να είστε όλοι καλά και να προσέχετε. Γεια χαρά.